Φίλες και φίλοι του Κιανόλευκου, γεια σας. Βρισκόμαστε στο δημοτικό γήπεδο της Νίκαιας, λίγα λεπτά μετά το τέλος της αναμέτρησης ανάμεσα στον Καραβά και τον Εθνικό. Μία ακόμη σημαντική νίκη για την ομάδα του Εθνικού με 3-0 επί της γηπεδούχου ομάδα του Καραβά. Οι ποδοσφαιριστές του Νίκου Παντέλη μπήκαν πολύ σοβαρά και πολύ αποφασιστικά από τα πρώτα λεπτά της αναμέτρησης και με 2 γκολ του Μανώλη Παπαχρονόπουλου, ένα στο πρώτο ημίχρονο και ένα στο δεύτερο, ουσιαστικά σφράγισαν την υπόθεση νίκη. Από εκεί και πέρα τον κερασάκι στην τούρτα το βάλε ο μόνιμος σκόρερ του Εθνικού, ο Θέμης Ποτουρίδης, και φυσικά σφράγισε ένα πάρα πολύ σημαντικό τρίποντο. Να σημειώσουμε ότι και εδώ στο γήπεδο της Προοδευτικής οι φίλοι του Εθνικού έδωσαν βροντερό παρόν, ενίσχυσαν τις προσπάθειες των ποδοσφαιριστών και όλοι μαζί στο τέλος πανηγύρισαν μία ακόμη σημαντική νίκη. Φυσικά η συνέχεια είναι εξίσου δύσκολη για τον Εθνικό, ο οποίος καλείται την Κυριακή να αντιμετωπίσει σε εκτός έδρας αναμέτρηση στο Τιμπάκι και φυσικά θέλει να συνεχίσει νικηφόρα την πορεία του προκειμένου να καταφέρει να πετύχει το μεγάλο του στόχο. Από εκεί και πέρα ο Νίκος Παντέλης στη σημερινή αναμέτρηση έδωσε αρκετό χρόνο συμμετοχής και σε κάποια νέα παιδιά τα οποία δεν είχαν χρησιμοποιηθεί μέχρι τώρα και συνολικά αξίζει νομίζω να κάνουμε ένα σχόλιο για την παρουσία του προπονητή του Εθνικού, ο οποίος αποδεικνύεται σε μία από τις καλύτερες μεταγραφές του Ιανουαρίου, καθώς πραγματικά έχει διαχειριστεί άψογα το έμψυχο δυναμικό της ομάδας και φυσικά οδηγεί τον Εθνικό εκ του ασφαλούς στην κορυφή της βαθμολογίας και όλοι ελπίζουν, αν και ο τελευταίος προπονητής του Εθνικού στις επαγγελματικές κατηγορίες, να αποτελέσει και αυτόν με τον οποίο ο Εθνικός θα επιστρέψει στις επαγγελματικές κατηγορίες ξανά μετά από πάρα πολλά χρόνια. Επίσης, να σημειώσουμε την πολύ καλή παρουσία του Μανώλη Παπαχρονόπουλου, ο οποίος σήμερα, έτσι, εκτός από μια πολύ καλή εμφάνιση, ήταν και πάρα πολύ αποφασιστικός. Και συνολικά όσοι παίχτες χρησιμοποιήθηκαν έδωσαν έτσι ό,τι μπορούσαν και προκειμένου η ομάδα να πετύχει μια άνετη νίκη και από εκεί και πέρα να συνεχίσει νικηφόρα και με την ίδια σοβαρότητα στον μαραθώνιο της ΓΑΜΑ Εθνικής. Ακολουθήστε μας στο κανάλι του Κιανόλευκου στο YouTube προκειμένου να μαθαίνετε πρώτοι τα νέα μας βίντεο.